Στην Κρήτη ταξιδέψαμε για χαρά, με φίλους καλούς και κρασί. Όμως εκεί στη σπηλιά ο Μινόταυρος απειλεί. Ανασκαφές και μυστικά πλεύαν σ' οδηγεί. Κάτι στοιχιώνει τη νύχτα, μια γυναίκα την παίρνουν μακριά. Μινόταυρε με το 38 βήμα, δε σε φοβόμαστε πια. Κρυμμένο μυστήριο στην Κρήτη, θα βρούμε την αλήθεια ξανά. Ο Ρόμπερτ αναλαμβάνει δράση, η καρδιά του δυνατή.